Καλησπέρα βράχη. Ξεκινάμε με ένα προϊστορικό κομμάτι. Τι έγινε και πού κατευθυνόμαστε. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο που βγάζω μετά από πολύ καιρό ξανά για το YouTube. Και πιστέψτε με, αυτή τη φορά δεν λέω μαλακίες. Θα βγαίνουν πολύ συχνά τα βιντεάκια. Υπάρχει στόχος, εκεί θα κινηθούμε. Έφυγα από τη δουλειά μου, δούλευα εκεί πέρα 3,5 χρόνια. Θυσίασα 3,5 χρόνια πολλής δουλειάς. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, δούλευα πάρα πολλές ώρες. Κάποια στιγμή κατάλαβα ότι όλη αυτή η δουλειά βοηθάει να φτάσει ο εργοδότης στο στόχο του με τη δύναμη των εργαζομένων του. Και σκέφτηκα, ναι, αλλά θέλω κι εγώ να φτάσω το δικό μου στόχο. Και δεν κάνω αυτό που πρέπει να κάνω για να το φτάσω. Σημαίνει από εδώ και στο εξής, ξεκινάει η νέα αρχή. Όπως είσαι έτοιμος να βάζεις 8 ώρες σε κάποιον άλλου δουλειά σαν εργάτης για να φτάσει αυτό στο στόχο του, έτσι πρέπει να προσπαθήσεις να βάζεις 8 ώρες δουλειάς ή παραπάνω, κιόλας 10, 12, όσες είναι, στο στόχο που θέλεις να φτάσεις εσύ. Αλλά φυσικά πρώτα πρέπει να βρεις αυτό το στόχο. Εγώ αυτό το στόχο δεν τον είχα πολύ καιρό. Πήγα σε αγώνες τις προάλλες στην Αθήνα και λίγο πριν πάω, ένα μήνα πριν πάω, λίγο άρχισαν να ανοίγουν τα μάτια μου και να κάθομαι και να σκέφτομαι, άραγε υπάρχει νόημα στη ζωή, άραγε υπάρχει κάποιος στόχος. Επειδή εγώ πάντα σκέφτομαι τέτοια πράγματα και πολύ καιρό ήμουνα σε μια φάση ότι δεν υπάρχει κανένας στόχος, κανένα νόημα γενικά. Είναι σαν full NPC ζωή, δηλαδή απλά ζεις. Πας κάνεις την προπόνησή σου, πας κάνεις τη δουλειά που πρέπει να κάνεις, παίρνεις το μηνιάτικό σου, συνεχίζεις να ζεις. Άντε θα βγάλεις λίγο παραπάνω από εδώ και από εκεί, αλλά σαν να είχαν χάσει το νόημα και τα λεφτά και οι επιδόσεις αθλητικές και όλα. Αλλά κάποια στιγμή κάπως βρήκα ένα νόημα, κάποιο στόχο. Δεν θα μπορέσω να πω αυτή τη στιγμή ποιος είναι ο στόχος, θα το δείτε στην πορεία του ταξιδιού. Αυτό το βίντεο απλά είναι η εξήγηση, το τι ξεκινάει αυτή τη στιγμή. Με λίγα λόγια, τώρα είναι η πρώτη μέρα που είμαι άνεργος και let's go. Ο σκοπός μου είναι να φτάσω αποτελέσματα σε ένα χρόνο που δεν έχει ξαναδεί το σώμα μου. Θα ξαναπάω στους αγώνες, τους Πανελλήνιους του χρόνου. Θα δοκιμάσω ό,τι καλύτερο μπορώ, αλλά δεν είναι μόνο αυτό ο στόχος μου. Δεν είναι να πάω και να πάρω μέρος στους Πανελλήνιους αγώνες, αλλά έχω πολλούς στόχους ακόμα και θα τους φτάσω όλους. Όποιος παρακολουθεί, να είναι έτοιμος για πολλά. Το ταξίδι μόλις ξεκινάει. Let's go.